Το πλεονέκτημα άλλωση της γνώσης της ελληνικής γλώσσας το αξιοποίησε στον καλύτερο δυνατό βαθμό, καθώς εμπλούτησε το βιβλίο του με σπουδαίες και άγνωστες τις περισσότερες φορές πληροφορίες για τη ζωή των κατοίκων των Ιόνιων νησιών, τις οποίες συγκέντρωσε κατά τη διάρκεια της εκστρατείας από τις συζητήσεις του με τους νησιώτες. Συνειδητός ορθόδοξος ο ίδιος ο Μεταξάς, υπογράμμισε τη σημασία και την αξία της χριστιανικής ορθόδοξης πίστης και κατηγορούσε τους Γάλλους που περιφρονούσαν τη θρησκεία, την οποία αντικατέστησαν, όπως λέγει, με παγανιστικές οντότητες. Ο Γεωργός Μεταξάς του Παύλου γεννήθηκε το 1774 ή 1775 στην Κρήτη, όπου προφανώς τότε βρισκόταν η οικογένειά του. Ο πατέρας του Παύλου είχε γεννηθεί στην Κεφαλονιά, αλλά δεν γνωρίζουμε κάτι άλλο γι' αυτό. Φαίνεται πάντως ότι μέσα στα αμέσως επόμενα χρόνια η οικογένεια Μεταξά εγκαταστάθηκε στη Ρωσία. Το 1785 ο Γεωργός εγγράφηκε στην ειδική για ξένους ομόφυλους χριστιανούς σχολείο Ελπίδων της Ρωσίας, από όπου αποφοίτησε το 1789 με 90. Η οπτική του γωνία του συγγραφέα δεν είναι υποκειμενική. Δεν είναι αντικειμενική, είναι υποκειμενική. Βλέπει και περιγράφει τα γεγονότα σύμφωνα με την ταυτότητά του. Δηλαδή, ως ένας φιλομοναρχικός Ρώσος αξιωματικός του τσαρικού πολεμικού ναυτικού ελληνικής καταγωγής. Έτσι, πάρα πολύ εύκολα αναδεικνύονται η ρωσική υπερηφάνεια και τιμή, το ρωσικό γεωπολιτικό όραμα βέβαια για έξοδο στις θερμές θάλασσες μέσω των στενών, η φιλελληνική απόκρουση, ο ποικίλος δεσμός Ελλήνων και Ρώσων, θεμελιωμένος κυρίως αλλά όχι μόνο στην κοινή ορθόδοξη πίστη, η αντικρουκτική στάση παρά τη συμμαχία, κλιμακούμενη από λεπτή ηρωνία έως αφέστατα ξεκάθαρα υποτιμητικά σχόλια, η πολεμική εναντίον της Γαλλικής Επανάστασης και της δημοκρατίας της, η αγγλική απιστία και ο ιμπεριαλισμός των Άγγλων, η ανάδειξη της ηθικής πρωτοκαθεδρίας της Ορθοδοξίας και κυρίως ο θαυμασμός προς τον άβαγό του, τον γενναίο Ουσακόβ. Προστατεύτηκαν από τους Ρώσους όμως από τη μανία του κόσμου που ζητούσε εκδίκηση. Και σημειώνει ο Μεταξάς. Οι Γάλλοι ευθύνονται για τη σκληρή στάση των Ελληνών και των Ελλήνων γενικά. Βεβαίωσαν αδιακρίτως οτιδήποτε ιερό, κοινοφελές ή αρεστό στους κατοίκους. Ήχοι παραδοσιακά, ριζωμένα έθιμα και εμπόριο εκμηδανίστηκαν παντελώς. Ακόμη και έναντι της θρησκείας έδειξαν φανερή περιφρόνηση, φέρνοντας μαζί τους παγανιστικά έθιμα, ταιριαστά μόνο σε παραπλανημένες και υποτιμημένες με το όπιο δημοκρατικών συγκινήσεις. Θα μπορούσαμε λοιπόν να χαρακτηρίσουμε τον Μεταξά ως έναν αυθεντικό Ρωμιό. Αυτή η εσόδετη και αδιάρρηκτη σχέση των μελών της Αγιωτάτης Ορθοδόξου Εκκλησίας προβάλλεται εμφαντικά στις σημειώσεις. Όταν ο Γεωργός Μεταξάς κατ' επανάληψη αναφέρεται στο ομόδοξον και στο ομόθρησκον των λαών της Ακτανήσου και της Ρωσίας. Αυτός είναι ο λόγος, πιστεύουμε, που αισθάνεται και περιγράφει με ενθουσιασμό πως οι Ρώσοι έφτασαν στα Ιόνια νησιά ως ελευθερωτές των χριστιανών από τους ασεφείς Γάλλους και ως σωτήρες των Ορθοδόξων. Αλλά μας δίνει πληροφορίες τι γινόταν στα νησιά μας. Σύγκριση πληθυσμού και όλα αυτά που ακούσατε για να μην μακρολογήσω. Θεωρώ τον εαυτό μου ευτυχή που βρέθηκα εδώ και στην έναρξη της αργυρατείας μου με αυτή την αγαθή συγκυρία και την χορηγία του ανθρώπου αυτού με τη σύζυγό του, ο οποίος πολλές αγαθορηγίες κάνει, μας ενίσχυσε και μπορέσαμε να δώσουμε στον αγνωστικό κοινό. Οπότε είμαστε και στην ευχάριστη θέση, όπως και στην Αθήνα, στους παρευρισκομένους να δώσουμε το βιβλίο δωρεάν για την προσωπική τους βιβλιοθήκη, να μελετούν τα παιδιά τους συγγενείς. Ήδη έχουμε στείλει σε όλες τις βιβλιοθήκες ως Μητρόπολη, με τη βοήθεια του κυρίου Πετράτου, σε όλες τις βιβλιοθήκες των Ιωνίων νήσων, σε όλους τους εκπαιδευτικούς ανώτατους φορείς και πολιτιστικούς συλλόγους, σε ορισμένα πρόσωπα κεφαληνίας που το ζήτησαν και εκτός κεφαληνίας, και θα τα χορηγήσουμε και από ένα για τις σχολικές βιβλιοθήκες. Σας ευχαριστώ που παρευρεθήκατε απόψε και τιμήσατε την εκδήλωση. Στην ουσία τιμάτε την Κεφαλονιά, τιμάτε το Μεταξά, μακαρία του η μνήμη εκεί που είναι, που όλος είχε όχι και καλό τέλος, φτωχό, πέθανε στην ψάλτα και αυτός και τα παιδιά του. Τίμησε όμως την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.